γκολ. Ένα σε προκριματικά ευρωπαϊκού με Λιχτεστάιν το Σεπτέμβριο του 19. Ένα με Γιβραλτάρ και Ιρλανδία μέχρι το απόψινό. Δεύτερο με το Γιβραλτάρ. Τέταρτο σε προκριματικά για το Μασούρα από τα 7 στο σύνολο. Γιαννούλη, Πέλκας. Στα δύο μάτς των προκριματικών του Μουντιάλ το 18 η Εθνική διοίκηση με 4 γκολ στην επίθεση. 3-0 στο Αλγκάρβο. 3-0 απόψε. Στα προκριματικά του Ευρωπαϊκού. Με αντίπαλο την ομάδα του Ρίμπας.